Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο των Photo Shooters. Σήμερα εγώ και ο Άρης θα αναλύσουμε και θα δούμε backstage σκηνές του πώς φτιάξαμε το spec ad του Μήλο Κλέφτη. Ένα spec ad σημαίνει μια υποθετική διαφήμιση, δηλαδή δεν είναι ότι μας τη ζήτησε ο ίδιος ο Μήλο Κλέφτης για τον οποίο την κατασκευάσαμε, αλλά είπαμε ότι είναι ωραία ιδέα να αναδείξουμε ένα ποτό και να αναδείξουμε τις ικανότητές μας για να κερδίσουμε ενδεχομένως κάποιους πελάτες. Εμείς επιλέξαμε τον Μήλο Κλέφτη γιατί είναι ένα πολύ ωραίο brand, έχει ένα ωραίο story, το Follow the Fox. Γενικά, για όσους δεν ξέρουν, ο Μήλο Κλέφτης είναι ένας μιλήτης, ένα apple cider με πολύ λίγο αλκοόλ. Και επίσης δεν είναι χορηγός μας. Δεν είναι χορηγός μας. Άσχετα με το πώς ακουγόμαστε. Θα θέλαμε όμως. Ως βασική κάμερα χρησιμοποιήσαμε την Sony α7 Mark III. Γράψαμε σε 4K, 24p και για τα slow motion μας σε 120 frames. Επίσης για το pixel profile της Sony χρησιμοποιήσαμε S-Log 2 ώστε να έχουμε μια πιο flat εικόνα και να μπορούμε να την επεξεργαστούμε περισσότερο στο μοντάζ για να αναδείξουμε ωραιότερα τα χρώματα τα οποία λέγαμε πριν. Όσον αφορά το φωτισμό, χρησιμοποιήσαμε κάτι το οποίο είναι τέρμα overkill, το Godox VL150, ένα LED φως που βγάζει 150W και εμείς χρησιμοποιήσαμε ακριβώς το 1%. Δεν χρειάστηκε να βάλουμε κανένα modifier πάνω από το φως, γιατί ήδη σε σχέση με το προϊόν μας που είναι ο μιλήτης και είναι μικρό, ο φωτισμός ήταν μεγάλος και μαλακός, οπότε τον χρησιμοποιήσαμε απλά με το reflector. Χρησιμοποιήσαμε ένα τραπέζι και από πάνω του ρίξαμε ένα μαύρο φόντο. Ένα πανί, ναι. Δημιουργήσαμε μια απόσταση από τη θέση την οποία θα χρησιμοποιήσαμε για να γυρίσουμε το βίντεο μας, για να μην το γκριζάρουμε και να μην το φωτίσουμε. Θέλαμε να είναι dark το background, μαύρο. Ναι. Ως έξτρα φως χρησιμοποιήσαμε ένα RGB light της Godox. Αυτό που χρησιμοποιούμε για πίσω, το M1. Πολύ παιχνιδιάρικο. Προσπαθήσαμε να πιάσουμε κάτι σε κόκκινο. Κοντά στα χρώματα του μιλίτη. Από την άλλη πλευρά, από το φως, βάλαμε και ένα καθρέφτη, γιατί είμαστε φτωχοί, δεν έχουμε δεύτερο φως. Χρησιμοποιήσαμε ένα καθρέφτη ώστε να κάνουμε αντανάκλαση του φωτός και με ένα φως προσποιηθήκαμε ότι έχουμε δύο, δεξιά και αριστερά από το ποτό. Πρωτού όμως προχωρήσουμε και σας δείξουμε σε βάθος πώς φτιάξαμε αυτό το πολύ ωραίο spec ad, ξέρετε τι θέλουμε? Subscribe και like από κάτω για να μην χάνετε επόμενα επεισόδια και να δείτε περισσότερα χρήσιμα tutorials, breakdowns και σωστά, γιατί έρχονται κι άλλα. Και στους επόμενους 7 μήνες θα ανέβει καινούριο βίντεο. Ξεκινήσαμε με κάποια slides αριστερά-δεξιά με έναν slider, τα οποία όμως δεν χρησιμοποίησαμε στο τελικό μοντάζ, αν θυμάμαι καλά. Αποφασίσαμε ότι είναι καλύτερο να κρατήσουμε σταθερή την κάμερα και να κάνουμε την κίνηση στο προϊόν με τα χέρια μας. Κάτι το οποίο μετά είδαμε ότι μπορούμε να το κάνουμε engineering χρησιμοποιώντας ένα TAF, ένα stand και να κρεμάσουμε το Μηλοκλέφτη με μια κλωστή την οποία προφανώς αφαιρέσαμε στο μοντάζ. Επίσης, για να δώσουμε τη δροσιά που φαίνεται πάνω στο ποτό και το κάναμε έτσι να φαίνεται μουσκεμα, χρησιμοποιήσαμε ένα μείγμα νερού μαζί με γλυκερίνη. Το απλό νερό εξατμίζεται πολύ γρήγορα, στάζει, δεν είναι πολύ καλό. Ενώ η γλυκερίνη κολλάει τέλεια πάνω και το έχετε για όλη την φωτογράφηση. Ναι. Μπορείτε να τη βρείτε στο φαρμακείο και αραιώστε την σε ένα μπουκάλι τύπου Ajax και ψεκάστε το προϊόν σας. Φοβάμαι και το τι θα γίνει. Μήπως είναι πολύ πηχτό και. Ωραίο. Επίσης, ακριβώς το ίδιο μείγμα, λίγο πιο αραιωμένο με νερό, χρησιμοποιείται και για το fog machine. Ωραία, φίλε. Τι έρωτας με αυτή τη συσκευή, με αυτό το μηχάνημα. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραία επένδυση. Ένα fog machine είναι πανφθηνό. Πέταξε κουκουράκι. Ένα fog machine. Και κάνει αυτό το πολύ ωραίο εφέ του καπνού που μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και να δώσετε ένα εφέ εντυπωσιασμού. Γενικά, σε συνδυασμό με κάτι dark και με RGB φωτάκι, ναι, νομίζω μπορεί να δώσει ένα πολύ ωραίο έτσι texture στην εικόνα. Ξεχάσαμε ότι πρέπει το fog να το ρίξουμε τελευταίο. Οπότε τώρα προσπαθούμε να το διώξουμε για να συνεχίσουμε με τις λήψεις. Έχουμε το παράθυρο έξω ανοιχτό, ενώ χιονίζει. Θέλαμε να εντάξουμε στο βίντεο μας το βασικό φρούτο το οποίο χρησιμοποιείται στο μιλίτη και είναι το μήλο. Δεν μας άρεσε πάρα πολύ σκέτο το μήλο, οπότε αποφασίσαμε να το κόψουμε σε φέτες και να κάνουμε αυτό το πολύ ωραίο εφέ. Που γυρίζουν όλες μαζί σε ένα pattern. Ναι, πρακτικά κόψαμε το μήλο σε φέτες και το στερεώσαμε σε μια μικρή οδογλυφίδα, την οποία και αυτή γυρίσαμε με το χέρι μας. Ήταν πολύ δύσκολο να βρούμε έστω και λίγα καρέ που ήταν καθαρή η κίνηση, γιατί τα χέρια τρέμουν πάρα πολύ. Αλλά με τη μαγεία του μοντάζ και λίγη υπομονή, είχαμε αρκετές λήψεις και τα καταφέραμε. Δεν είμαι σίγουρος αν χρησιμοποιήσαμε manual focus εκεί ή όχι. Ξεκινήσαμε με το focus στη Sony, αλλά τελικά δεν μας βόλεψε γιατί το ψιλοέχανε, οι αποστάσεις ήταν πολύ μικρές στο προϊόν. Παίζαμε με πολύ στενό βάθος πεδίου, οπότε τελικά το βγάλαμε. Ναι. Ήμασταν full manual. Και σε κάποια φάση αποφασίσαμε να φέρουμε ένα ενιδρίο. Το οποίο ήταν βρώμικο, κάποτε είχε ψάρια μέσα σε αυτό το ενιδρίο. Ένα σεβιλού που θα έδινα εγώ θα ήταν το ενιδρίο που ή το βάζο που είτε να είναι πεντακάθαρο και όχι σαν το δικό μας. Παρ' όλα αυτά το αδειάσαμε, το γεμίσαμε νερό και κάναμε κάποια drops από τα φρούτα, τον ίδιο το μιλίτη για να δώσουμε ένα εφέ εντυπωσιασμό με τις μπουρμπουλήθρες. 120 FPS, slow motion και πήραμε αυτό που βλέπετε αυτή τη στιγμή. Σε κάποια φάση προς το τέλος αποφασίσαμε να σερβίρουμε το ποτό μας και να το δείξουμε. Η αλήθεια είναι πως δεν βρήκαμε κάποιο εντυπωσιακό ποτήρι, ναι, δεν είχε κάτι καλό. Αλλά φροντίσαμε στο post-production να
προσθέσουμε το logo του Μιλίτη πάνω στο ποτήρι. Ναι. Ήταν και full σε γρατζουνιές. Ευτυχώς μπορέσαμε να τις βγάλουμε και αυτές. Αλλά το ωραίο ήταν ότι χρησιμοποίησαμε από κάτω ένα καθρέφτη, ρίξαμε πάνω τα παγάκια. Φυσικά παγάκια τα οποία λιώνανε πολύ γρήγορα. Πάρα πολύ γρήγορα και μας ζόρισαν πάρα πολύ. Και για το κλείσιμο. Ναι. Λοιπόν, κάτσε να περιγράψω ό,τι φάση. Καθόμαστε εκεί πέρα τώρα στο σαλόνι μου, έτσι. Και βλέπουμε απ' έξω ξαφνικά μια γάτα. Η γάτα έχει προσωπικότητα, έχει και όνομα. Πώς λέγεται? Ο Χάρης είναι η γάτα, ναι. Όπου σκεφτήκαμε κατευθείαν και οι δύο το ίδιο πράγμα. Μοιάζει πάρα πολύ με αλεπού το χρώμα. Οπότε είπαμε να κλέψουμε την ουρά του. Ευτυχώς ο Χάρης είναι πολύ συνεργάσιμος. Θυμάμαι σε κάποια φάση που απλά έχει χασισμεί στο δωμάτιο με τη γάτα αγκαλιά. Απλά βάζει ο Άρης την ουρά τη γάτα στο μπουκάλι. Θα πάει, μωρέ, τι θα πάει. Πάμε άλλη μία. Και τελικά από λάθος κούνησε τα μπουκάλια στο τέλος, αλλά χρησιμοποίησαμε αυτό το πλάνο, το οποίο ήταν πολύ ωραίο γιατί γύρισε το μπουκάλι και βοήθησε με την επόμενη κίνηση που βάλαμε, που ήταν η περιστροφή και το reveal τελικά του Μιλοκλέφτη. Χάρη, αν βλέπεις αυτό το βίντεο. Έκανες καλή δουλειά, μπράβο. Thumbs up για το Χάρη, λοιπόν, παιδιά. Και η ώρα του μοντάζ. Ο Άρης αυτοσχεδιάσε, ίσως να πάτησες πάνω σε ένα audio. Βρήκαμε το κομμάτι με τον Χρήστο, το ψάχναμε μαζί. Έτσι, κάτι σε τζαζάκι, σκεφτήκαμε ότι θα είναι ενδιαφέρον. Τα audio effects ήταν πολύ σημαντικά γιατί αυτό που είδατε ως αποτέλεσμα δεν ήταν το ρεαλιστικό. Πάμε να τα ακούσουμε μία μόνο με audio effects. Πάμε. Και επίσης πολύ σημαντικό μέρος του μοντάζ ήταν το color grading και τα special effects ό,τι υπήρχε. Για παράδειγμα, να αφαιρέσουμε τις κλωστές από το άνω μέρος που υπήρχε στο μυλοκλέφτη, την οδοντογλυφίδα από τα μήλα που περιστρέφαμε, να πάρουμε και να κάνουμε τον διπλασιασμό των μήλων για να γυρνάνε όλα μαζί σαν pattern. Και επίσης κάτι που δεν πολύ φαίνεται είναι στο τελικό πλάνο. Το μπουκάλι που περιστρέφεται το έχουμε γυρίσει στο πλάι. Αλλά άμα το δείτε χωρίς το grading, είναι απλά ένα τετράγωνο πράγμα το οποίο κινείται έτσι και ζουμάρει. Σούπερ, αυτό ήταν όλο μας το project. Το στείλαμε στο μυλοκλέφτη, ο οποίος απάντησε, μας ευχάριστησε και το κοινοποίησε στο Instagram του. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Ελπίζουμε το σημερινό πρώτο μας βίντεο backstage να σας άρεσε. Αν θέλετε να δείτε περισσότερο παρόμοιο υλικό, κάντε subscribe, κάντε like και αφήστε μας κάποιο comment. Έτσι θέλουμε να δημιουργήσουμε μια πιο έντονη και καλύτερη επαφή μαζί σας. Σας ευχαριστούμε πολύ και μέχρι το επόμενο επεισόδιο μη σταματάτε να φωτογραφίζετε. Τα έχουμε λέξει. Καλά, άμα γράφει ακόμα το έχουμε.